Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω μαρμελάδα από κιδόνια. Έχω γλυκό από κιδόνι και τώρα θα κάνω και την μαρμελάδα. Ας έχεις ήδη φτιάξει μαρμελάδα. Ναι, φίλες μου, δέστε την και αν έχει αείπιμπέτε, ελάττωμα όπως λέμε. Δέστε τι μαρμελάδα ωραία έχει γίνει. Κάντε την, απολαύστε την και θα πείτε, δε τι ωραίο χρώμα, Μιχάλη. Ναι, ξαφνών, Και άρωμα. Και άρωμα. Να την τσακίσει ο Μιχάλης, μένει και 9 φίλες μου, μόλις τελειώσουμε που δάμε. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσω αυτήν την υπέροχη μαρμελάδα κιδονιών και 3 μήλων. Αυτός ο συνδυασμός την κάνει ξεχωριστή. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την και τα λέμε. Σιγεία σας. Δεν είναι πολύ γλυκιά. Βάρτε την αναλογία που έβαλε και η Ελίζα. 1 ζάχαρη προς 1 καθαρισμένο κιδόνι. 1 προς 1. 1 κιλό κιδόνια καθαρισμένα, 1 κιλό ζάχαρη. Και θα έχετε εξαιρετική μαρμελάδα. Γεια. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας. Θα βάλω 3 μήλα και τα υπόλοιπα θα είναι τα κιδόνια. Όλα μαζί 1500 γραμμάρια. Ακαθάριστα. Ακαθάριστα. Επίσης θέλω τη ζαχαρίτσα. Φίλες μου, δεν θα σας πω τώρα πόση ζάχαρη θα βάλω, διότι θα τα καθαρίσω από τη φλούδα και τα κουκούτσια, θα τα μετρήσω και όσα είναι η σάρκα η καθαρή, θα βάλω και το αντίστοιχο ζάχαρη. 1 προς 1. 1 προς 1. Άρα όσα γραμμάρια είναι η καθαρή σάρκα από κιδόνια και από μήλα, τόσα γραμμάρια ζάχαρη θα βάλεις. Ακριβώς. Εδώ έχουμε την αρπαρόριζα. Παρόλο που έτσι χρειάζεται, εγώ στην προηγούμενη φίλες μου έβαλα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε. Έχουμε τις βανίλιες, έχει ωραίο άρωμα το κιδόνι, Μιχάλη. Ναι, πόσες βανίλιες? 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια. 2 φακελάκια βανίλια λοιπόν, 10 γραμμάρια και 50 ml λεμόνι, θα το χρησιμοποιήσω σε 2 στάδια. Τώρα που θα ρίξω στο νερό μου τα 30 ml, 3 κουταλιές και 2 κουταλιές στο τέλος, άλλα 20 ml για το δέσιμο της μαρμελάδας άρα μου. σύνολο 50 ml. Και εδώ, φίλες μου, έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Θα το δούμε, αν χρειαστούμε ακόμα λίγο θα το δούμε στη συνέχεια. Και θα αρχίσουμε με το να καθαρίσουμε τα κιδόνια μας και τα μήλα. Φίλες μου, θα βάλω αυτόν, την κουρούκλα, τον τουρπάνι, γιατί δεν θα τα πετάξω. Θα δείτε τι θα γίνει. Θα καθαρίζομαι. Μάλιστα. Εν τω μεταξύ, θα ρίξω στην κατσαρόλα μου τα 30 ml το λεμόνι, ναι, για να μου διατηρηθεί όμορφο το χρώμα, να μην αρχίσουν να ξυδώνονται. Να καθαρίσουμε το εσωτερικό, το σκληρό, μαζί με το κουκούτσι και το έξω. Και τη φλούδα. Ναι. Το κουκούτσι, τούτο, όπως και η φλούδα η εξωτερική, που για με παίρνουμε πολύ πιχτίνη. Δεν θα την πετάξουμε. Είναι πολλά εύκολη, πάρα πολλά ωραία μαρμελάδα, παρουσιάσιμη. Είναι ξεχωριστή μαρμελάδα. Ακριβώς, μπορεί να μην την υπολογίσουμε, αλλά πράγματι είναι από τις καλύτερες μαρμελάδες. Πάρα πολλά ωραία μαρμελάδα. Και παντού τώρα βρίσκεις κιδόνια. Μιχάλη, αν την κάνουν τη μαρμελάδα, ειλικρινά, θα τους υπεραρέσει. Έτσι όπως την κάνεις εσύ. Είναι πάρα πολλά ωραία. Και να βάλουν και τούτα τα μήλα, όπως τους λέω μέσα, θα είναι φανταστική. Ήδη εμείς την δοκιμάσαμε, φίλες μου. Και εν τω μεταξύ, εγώ μέχρι 1,5 μέχρι 2 κιλά κάνω, δεν κάνω παραπάνω. Για να μην αλλοιώνεται το χώρο. Μπράβο. Και εκτός του άλλου, έχω και πάρα πολλές μαρμελάδες. Ναι, πράγματι. Τούτα τα σκληρά πρέπει να φεύγουν για να μην τα βρίσκουμε μέσα. Και τα θέλουμε για την πιχτίνη μου. Ένα απλά πράγματα. Και έχεις στα σπίτι σου πλούσια. Και είναι και ψυχοθεραπεία, όπως είπες. Παναγιά μου, η δημιουργία είναι το πάνω. Δεν είναι μόνο άσκηση, βελτιώνει τη διάθεση. Ναι, σίγουρα. Ο Μιχάλης κάποτε μου λέει σταμάτα, κάτσε να ξεκουραστείς. Αλλά εγώ νιώθω καλύτερα άμα δημιουργώ. Να κάτσεις και να ξεκουραστείς, αλλά είναι και δημιουργία καλή. Κάτι άλλο, Μιχάλη μου, ούτε να αγουρά,
Αλλά και τα πολύ βαρύ και τα πολύ, ναι, χάνουν που την πηχτίνη τους. Να αρχίσουν να παίρνουν τούτον το κίτρινο, να μην είναι πράσινα. Μόλις αρχίσουν να παίρνουν το κίτρινο χρώμα, είναι κατάλληλα για μαρμελάδα. Ναι. Και για γλυκό το ίδιο. Και για γλυκό, ναι. Το κιδωνόπαστο μου, φανταστικό, κάνετε το φίλες μου τώρα που έχει κιδόνια. Έκανα και μια κρέμα φίλες μου με το κιδόνι. Τι κρέμα, εννοείς? Α, εν την είδες? Δεν θυμάμαι. Όχι, έχω τη μέσα στο ψυγείο. Τώρα? Ναι. Να στη δείξεις. Τώρα να τελειώσουμε, να πιω μια καρέκλα να κάτσω. Κάτε. Φίλες μου, διότι... Τέλειωστα και επανέρχομαι. Φίλες μου, έκανα και κρέμα με κιδόνι, είναι πολλά ωραία και από πάνω έβαλα καβουρτισμένα αμύγδαλα, είναι πάρα πολλά ωραία. Την επόμενη μπορούμε να βάλουμε και μπισκότα από πάνω και να ρίξουμε από κάτω και από πάνω να βάλουμε, θα τη δείξω σε άλλα βίντεο. Ωραία. Τελειώσαμε Λίζα, καθάρισες τώρα. Ναι. Τώρα θα ζυγίσεις τις σάρκες από κιδόνια και μήλα. Ναι. Για να ξέρουμε πόσο ζάχαρη θα βάλουμε. Ακριβώς, τραγκούμε τα φίλες μου. Τα έριχνες μέσα στη λεμονάδα για να μην μαυρίσουν. Ακριβώς, διότι ήταν να μου αλλάξει το χρώμα και θέλω... Να, γιατί αν όπως τα καθάριζες, τα έριχνες απευθείας στην κούπα σου, μέχρι να τελειώσει το τελευταίο θα είχαν μαυρίσει τα πρώτα. Λοιπόν, έχεις ζερώσει τη ζυγαριά. Τώρα να δούμε, μαζί με την κούπα είναι 1158 γραμμάρια. Ρίξτε τα πίσω στη κατσαρόλα. Πάρ' την κούπα πάνω να δούμε πόσο είναι μόνη της. Ναι, 198. Δηλαδή έχουμε 960 γραμμάρια καθαρισμένα μήλα μαζί με κιδόνια. Κιδόνια μαζί με τα 3 μήλα. Είναι 960 γραμμάρια. Επομένως θα βάλουμε 960 γραμμάρια ζάχαρη, φίλες μου. Είναι... Σχεδόν 1 κιλό. Πόσα είναι? 960, το κιλό είναι 1000 γραμμάρια. Θα βάλουμε 1 κιλό, φίλες μου. Θα πιάσουμε μια συσκευασία και θα βάλουμε 1 κιλό. Και τέλειωσε η ιστορία, απλά. Τα 40 γραμμάρια πάνε εδώ. Εμπειράζει. Για μένα που μου αρέσουν τα γλυκά. Εύκολα και ωραία. Ωραία. Εδώ, φίλες μου, τούτα θα τα δέσω. Και θα τα βράσεις και τούτα. Ναι. Θα δείτε στην πορεία πώς θα τα χρησιμοποιήσω και τούτα. Όπως έχω πει, έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Βάλεις ακόμα λίγο νερό. Όχι, θέλουμε πολύ νερό. Χρειάζεται. Θέλεις πολύ νερό, γιατί ύστερα να φάεις πολλή ώρα να δέσει η μαρμελάδα σου. Μέχρι να τα καλύπτει απλώς. Θα αρχίσουμε με τη δυνατή και όταν αρχίσει και κοχλάζει, χαμηλώνουμε τη φωτιά και κλείνουμε κάπως και τη κατσαρόλα μας. Ωραία. Είναι αρκετό το νερό μας, είναι καλό. Φίλες μου, θα καθαρίσω ακόμα ένα κιδόνι, να γίνει 1 κιλό. Έτσι να πάει, να σημαίνει 1 κιλό ζάχαρη. Ακριβώς. Λέει μου ο Μιχάλης, μα αφού έχεις κιδόνια, γιατί δεν καθαρίσεις ακόμα ένα να γίνει 1 κιλό. Πράγματι, είχε δίκιο. Και πάμε να γίνει κιλό. Έχει ψηθεί, φίλες μου. Σήκωσε έναν πάνω να δούμε. Τριβάστα με το εδώ, γύρεις το ίσια κάτω, πέφτει. Ναι, ψηθήκα. Έτοιμο. Στα 40 λεπτά είναι έτοιμο. Θα το παρακολουθείτε, φίλες και φίλοι, και όταν πέφτει από το ξυλάκι, είναι έτοιμο. Από το σουβλί είναι έτοιμο. Να ψηθήσει παραπάνω και ο κοφτιμάς, διότι να το λιώσουμε. Η μαρμελάδα μπορεί να κάνουμε. Ακριβώς. Είναι διαφορετικό από να κάνουμε το γλυκό. Θα το αφήσουμε κανένα μισάωρο έτσι όπως είναι και θα προχωρήσω να κάνουμε την μαρμελάδα μας. Ωραία. Φίλες μου, έχει περάσει 1 μισάωρο. Το σακουλάκι μας να το βάλω σε σουρωτήρι. Γιατί θα πάρεις ακόμα ζουμί. Θα το λιώσεις με το blender. Με το ράβδο. Τώρα θα το λιώσω. Προχωρούμε. Και θα πάρω και που δαμε το ζουμί με την πιχτίνη του μέσα. Θα βάλω και τη ζαχαρίτσα, φίλες μου. 1 κιλό είπαμε. 1 κιλό. Το 1 κιλό καθαρισμένη σάρκα από κιδόνια και 3 μήλα έβαλες 1 κιλό ζάχαρη. 1 προς 1 δηλαδή. Ακριβώς. Τη μία τη βανίλια, φίλες μου, θα τη βάλω τώρα. 5 γραμμάρια. Και την άλλη θα την αφήσω στο τέλος μαζί με το λεμόνι. Να κατεύχουμε έτσι καλά. Να ανακατευτεί. Τελικά τη φύλλα παρόριζας. Θα τα βάλω αφού έχει τόσο ωραίο άρωμα, φίλες μου, που δεν υπάρχει λόγος να αφήσουμε το άρωμα. Και ακόμα η βανίλια εγώ τη θεωρώ και περιττή. Αλλά να βάλουμε και κανέναν αρωματικό.
Στη φάση αυτή μπορούμε να το πάρουμε και να κάνουμε και κρέμα. Όπως είναι με τη ζάχαρη. Ναι, αλλά να βάλουμε ή κονφλάουαρ ή αλεύρι ή νησιαστέ και μπορούμε να κάνουμε μια ωραία κρέμα. Να μας το δείξεις σε Άλλη φορά θα το δείξουμε. Με μπισκότα, ανακατεύτηκε καλά και πάει φίλες μου σε δυνατή φωτιά και πάμε προς την τελική ευθεία. Θα γίνει σήμερα δηλαδή. Βέβαια. Μαρτεύω τον αφρό. Η θερμοκρασία βγαίνει στο 102 και ήδη άρχισε και πετάγεται και χαμήλωσα τη εμπρός στο τέλος. Άρα τώρα συνεχίζουμε με χαμηλή 102, φλόγα. έναν είδες το. Τι κάνεις τώρα? Θα βάλω και την άλλη βανίλια, αν είμαστε στο τέλος φίλες μου, στο 102 και το λεμονάκι Προσθέτεις λοιπόν και το και λεμόνι. 2 κουταλιές χυμών λεμονιού και είμαστε στην τελική ευθεία. Βέβαια, ακόμα θέλει. Φίλες μου, αν δούμε ότι πετάγεται πολύ, μπορούμε να την σβήσουμε, να την αφήσουμε να κρυώσει λίγο και ξαναβάλουμε την. Αν δείτε και πετάσει πολλά, σβήστε την και ξαναβάρτε την. Ένα πιατάκι στον καταψύχτη. Α, το πάγωσες. Ναι, για να φανεί. Για να κρυώσει γρήγορα η μαρμελάδα και να δεις το πήξιμο. Μπράβο, Μιχάλη μου, έμαθες. Αν μην σκητούν το χώρισμα και ενώνεται, τελειώνει. Θα μαγριώσει τέλεια. Να πήξει κι άλλο, Ναι. προς το τέλος. 102,6 και βλέπω πετάγεται, Πετάσετε πολλά. Θέλεις να την σβήσεις, να την αφήσουμε να κρυώσει και αν δεν μας ικανοποιεί το πήξιμο να την βράσουμε ακόμα 1-2 λεπτά. Θα την αφήσω στο 103. Για να δούμε εκείνη που έβαλες πας στο πιατάκι ξανά. Βλέπεις τι. Θέλει ακόμα λίγο. Θέλει ακόμα λίγο. Οκ. Μπορείτε να την αφήσετε και έτσι. Ναι. Και έτσι ενδεμένη καλή. Σβήνεις τη λοιπόν τώρα. Ναι, διότι πετάγεται πάρα πολλά, θα την αφήσω να κρυώσει και θα την ξαναβάλω ακόμα λίγο. Κρύωσε η μαρμελάδα. Κρύωσε, φίλες μου, την άφησα να κρυώσει. Δέστε την τι ωραία που είναι. Αλλά εγώ θέλω να την πήξω ακόμα λίγο. Οπότε, Επειδή πιτσικλούσε, σβήσαμε την. Να, Μάλιστα, και θα ωραία. τη βάλω ακόμα λίγο στο δυνατό. μόλις κοχλάσει, πάρει μια βράση, 1-2 Ναι. λεπτά και θα τη σβήσουμε. Αφήσαμε 2 ώρες περίπου να κρυώσει. Εντάξει, όσο χρειάζεται. Όσο χρειάστηκε για να κρυώσει. Αρέσκει μου να μπει χτύπο να μπαίνει πάνω στο φέτα το ψωμί ή ο Να μην μπαλούνι. πέφτει. Ή μπορεί να κάνουμε κουλουράκια και να την βάλουμε μέσα, Μάλιστα. να μην γλιστρά να φεύγει. Εντάξει, θα περιμένουμε λοιπόν να πάρει μια βράση. Να κοχλάσει, να αρχίσει να πετάσει και θα την σβήσουμε. Να δούμε φυσαλίδες. Φυσαλίδες, καλές φυσαλίδες, για να γίνει όπως την άλλη που έχω κάνει. Όσο θέλουν μπορούν να την πήξουν, Μιχάλη μου, αλλά να μην πήξει και πολλά. 103,1. Είναι έτοιμη. Μόλις κοχλάσει, φίλες μου, είναι 103 και κάτι, είναι έτοιμη. Α, σβήνουμε την. Είναι έτοιμη, Μιχάλη μου. Σβήνουμε την. Τη σβήνουμε, την αφήνουμε να κρυώσει και όταν κρυώσει θα τη βάλω στα βαζάκια μου. Τα βάζα μας αποστηρώνονται στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά. Έτοιμη μαρμελάδα, φίλες μου. Δε τι ωραίο πράγμα, Μιχάλη, δε τι ωραία έχει γίνει. Ωραία. Α, τώρα Έπιξαν πάει. αρκετά, έτσι τη θέλουμε. Μα αφού έτσι πρέπει να γίνει, Θα πάει στα βάζα. στα βάζα. Ωραία. Δε Μιχάλη, δε τι ωραία. Να την βάλουμε στα μπισκοτάκια μας. Έχω την πάστα φλόρα, φίλες μου. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες μαρμελάδα από κιδόνια μαζί με 2-3 μήλα. Α, και το μήλο. Απολαύστε τη, γράψτε μας τις εντυπώσεις σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, δώστε και ένα like σε αυτό το βίντεο και Να είστε καλά. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσουμε την υπέροχη μαρμελάδα. Ένα λεπτό. Περιμένω. Ξανά. Γιώργο, Ξανά.